Κυρίες και κύριοι, είμαι η Κατερίνα Τσιούπρου και παρακολουθείτε σύντομες ειδήσεις από το Γρεβενά-Ιν. Στα Γρεβενά βρέθηκε το απόγευμα της Κυριακής 22 Μαΐου ο Υφυπουργός Υποδομών, Μεταφορών και Δικτύων, κ. Σπύρος Βούγιας, στα πλαίσια μιας γενικότερης εξόρμησης στελεχών της κυβέρνησης ανά την Ελλάδα, προκειμένου να αφουγκραστεί τους πολίτες, σύμφωνα με τον γραμματέα της Νομαρχιακής Επιτροπής Πασόκ Γρεβενών, κ. Νούτσο, ο οποίος και προλόγησε τον Υφυπουργό. Ο κύριος Βούγιας, μεταξύ άλλων, έκανε αναφορά στην χιλιομετρική απόσταση που μειώθηκε από τα αστικά κέντρα και κυρίως από τη Θεσσαλονίκη προς τα Γρεβενά και μίλησε για την προσπάθεια καλύτερης σύνδεσης με την υπόλοιπη Ελλάδα. Πραγματοποιήθηκε η εκδήλωση με θέμα το δεύτερο διπορικό στην ιστορία του ποντιακού ελληνισμού μέσα από το τραγούδι και την αφήγηση. Μια εκδήλωση αφιερωμένη στην ιστορία του ποντιακού ελληνισμού με αφορμή την επέτειο εορτασμού της γενοκτονίας. Στον χαιρετισμό που απίφθηναν κατά την έναρξη της εκδήλωσης ο Αντιπεριφερειάρχης κ. Γιώργος Δασταμάνης και ο Δήμαρχος Δημοσθένης Κουψίδης αναφέρθηκαν στην αναγνώριση της γενοκτονίας των ποντίων από το Ελληνικό Κοινοβούλιο στα θύματα του ποντιακού ελληνισμού και τη διεκδίκηση της ευρωπαϊκής αναγνώρισης της γενοκτονίας των ποντίων. Η ιστορία θα επιτρέψει στον άνθρωπο να υπάρξει ως εργάτης, αθλητής, στρατιώτης, ποιητής, φιλόσοφος, επιστήμονας, κατακτητής και σφαγέας, αλλά όλα αυτά είναι τίτλοι μιας μετακίνησης από το ουσιώδες προς τον έναν άνοστο βίο. Να γιατί τα τραγούδια μας έχουν μέσα τους πολλή νοσταλγία. Ότι με το τραγούδι, αυτό του απόμεινε, προσπαθεί ο άνθρωπος να εκνηθεύσει την ιστορία για να υπομείνει τον κατασπαραγμό του. Γι' αυτό και θα επιμείνουμε την ώρα που η ιστορία προτιμά την απομυθοποίηση των πάντων, ότι το τραγούδι που ακούσαμε είναι η μυθική υπόμνηση της αληθινής τραγωδίας του ανθρώπου. Ότι δεν εκατόρθωσε ακόμα, παρά τις προσπάθειες και τις θυσίες, να στερεώσει τη γέφυρα που θα μας βοηθούσε να περάσουμε από τον μύθο στον κόσμο και να τον καταστήσουμε οριστικά κατοικήσιμο. Αλήθεια, ποιος δεν ξέρει ότι αυτή τη μεγάλη γέφυρα προσπάθησαν να στερεώσουν οι Έλληνες με το πνεύμα τους. Προσπάθησαν. Μα έρχονταν κάθε φορά η ιστορία και την εγκρέμιζε. Εγκρέμιζε τη γέφυρα, χαλούσε τα όνειρα των ανθρώπων και ευτυχώς που έμεινε ο μύθος ανέγκυχτος. Έξω από τη δικαιοδοσία της ιστορίας. Αλλιώτικα θα είχαμε χάσει. Είπε ότι ο ελληνισμός βρίσκεται 3.000 χρόνια στην καθημάς Ανατολή. 1000 χρόνια π.Χ. Μας το αναφέρει και ο Ξενοφόντας στην Κύριο Ανάβαση, το δεύτερο μέρος. Εντεύθεντε πορεύθησαν 2 σταθμούς, παρασάγκας 7, και ήλθον επιθάλαταν εις τραπεζούνταν, πόλην Ελληνίδα οικουμένην εν το ευξήνο πόντο, συνοπαίων απικίαν, εν την κόλχον χώρα, εν ταύθα έμειναν ημέρας αμφίτας τριάκοντα, εν το στο κόλχον κόμες. Και εντεύθεν ορμόμενοι ελίζοντο την κολχίδα, αγοράν δε παρήχον το στρατοπέδο τραπεζούντι, και δέξαν τότε τους Έλληνας και ξένοι έδωσαν βους και άλφητα και ίνων. Συνδιεπράττοντο δε και υπέρ των πλησίων κόλχων, των εντοπεδίων μάλιστα υπούντων, και ξένοι παρακείνων ήλθον βόες. Μετά δε τούτο τη θυσίαν ενήφξαν το παρασκευάζοντο, ήλθον δε αυτής ικανοί βόες, αποθήσε το Διή, το Σωτήρι και το Ηρακλή γεμόσινα, και της άλλης θεής αήφξαντο. Επίησαν δε και αγώνα γυμνικών εν το όριεν θάπερε σκήνου, ήλον το δεδρακόντιον Σπαρτιάτην, ως έφυγε πέσον οίκοθεν, πέδα άκων κατά κανόν ξύλι πατάξας, δρόμου τε επιμεληθήνε δε η θυσία, εγένετο, τα δέρματα παρέδωσαν το δρακοντίο και η γης θεκέλευον όπου των δρόμων πεποιηκός ή. Ηγονίζονται δε και πέδες μεν στάδιον των εχμαλώτων η πλήστη. Την αποχώρηση του παραρτήματος Γρεβενών του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού ζητά ο Διοικητής και το Διοικητικό Συμβούλιο του Νοσοκομείου Γρεβενών από το οίκημα το οποίο στεγάζεται από το 2004, προκειμένου, όπως αναφέρουν στην επιστολή τους, να χρησιμοποιηθεί για τη στέγαση του ΕΚΑΒ. Πριν από αυτό όμως φρόντισε το Γενικό Νοσοκομείο Γρεβενών να μην πληρώσει το λογαριασμό του ηλεκτρικού, με αποτέλεσμα να γίνει διακοπή του ρεύματος στο χώρο, χωρίς προειδοποίηση και εν αγνία των αρμοδίων του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού. Συνελήφθησαν στα Γρεβενά τις πρώτες πρωινές ώρες της Κυριακής 22 Μαΐου από αστυνομικούς του Τμήματος Ασφαλείας Γρεβενών 5 ενήλικες και 2 ανήλικοι για κατοχή, χρήση και διάθεση ναρκωτικών ουσιών.
Η τελική φάση του Πανελληνίου Πρωταθλήματος Ποδοσφαίρου Υπηρεσιών της Ελληνικής Αστυνομίας θα διεξαχθεί στα Γρεβενά από 24 έως 26 Μαΐου με την υποστήριξη της Ένωσης Αστυνομικών Υπαλλήλων. Οι προημιτελικοί αγώνες θα διεξαχθούν στα γήπεδα του Μεγάλου Σερενίου και στο Βατολάκου, ενώ ο αγώνας για τη διεκδίκηση του κυπέλλου θα διεξαχθεί την 5η 26 Μαΐου στις 5 το απόγευμα στο Δημοτικό Αθλητικό Κέντρο Γρεβενών. Η είσοδος σε όλους τους αγώνες είναι ελεύθερη. Παρά τη συννεφιά και κάποιες τοπικές βροχές που προβλέπονται, η γενική αίσθηση είναι ότι καλοκαίριασε πλέον στη χώρα. Αυτό βέβαια δεν είναι περίεργο, καθώς λίγες μόνο ημέρες υπολείπονται για τον ερχομό του Ιουνίου. Σε ό,τι αφορά την εξέλιξη του καιρού τώρα, τις υπόλοιπες ημέρες της εβδομάδας, την Τετάρτη δεν αναμένεται αξιόλογη μεταβολή, αλλά από την Πέμπτη και κυρίως την Παρασκευή προβλέπονται τοπικές βροχές και καταιγίδες σε αρκετές περιοχές της χώρας. Η θερμοκρασία θα αγγίξει στα ηπειρωτικά τους 30 βαθμούς Κελσίου. Κυρίες και κύριοι, αναλυτικότερα οι ειδήσεις μας στην ηλεκτρονική εφημερίδα grevenain.gr. Γεια σας.